Hello, I'm going to tell you a little bit about the experience in Madrid with the privatization process of water. It's an experience it's an experience that has not been as satisfactory as we would like from the activist point of view, but it managed to freeze the process. And I would introduce a little bit of the government acting, the first step, then how the resistance to this movement started, how it became a popular movement in Madrid, now in a situation where we might manage to reverse. Μιλήσω για την κατάσταση με την ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ισπανία και ιδιαίτερα στη Μαδρίτη, όπου δεν είμαστε ικανοποιημένοι με την κατάσταση που επικρατεί εκεί πέρα. Θα σας μιλήσω για το πού βρισκόμαστε και ποια είναι τα σχέδια της κυβέρνησης, όπως επίσης και για το κίνημα που έχει αναπτυχθεί για να τα αντιμετωπίσει και πώς έχει μετατραπεί σε ένα πραγματικά μαζικό και λαϊκό κίνημα αντίστασης. It all started in December 2008, when Madrid government passed a law, the Law 3/2008. In this law, there were two articles that opened a gap for the privatization of our water. Όλα άρχισαν το 2008 με έναν νόμο που πέρασε στην Βουλή του Μαδρίτης και δύο άρθρα σε αυτόν τον νόμο άνοιγαν ένα παράθυρο για την ιδιωτικοποίηση του νερού. This law in its Article 16 it said exactly the canal will become a corporation and the object of this corporation will be the distribution, sanitation and any water-related services and construction. This private participation would represent the 49% of the whole assets of the contract. The part that could be a private investment. Αυτός ο νόμος όρισε ότι θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια εταιρεία, μια ιδιωτική εταιρεία, μια εταιρεία όπου η ιδιωτική συμμετοχή θα μπορούσε να φτάσει στο 49%. Και θα στη δικαιοδοσία της θα ήταν η διαχείριση του νερού και των άλλων υπηρεσιών που έχουν να κάνουν με αυτό, όπως αποχέτευση κτλ. The magnitude of the Canal de Isabel II, which is our water public system, it's enormous. We are talking of many buildings, emblematic buildings in the center of Madrid. We are talking about the whole network of distribution from a region with 8 million inhabitants. We are talking access in one of the main public water, one of the main water companies in South America, with presence in most Latin American countries. The estimates of the volume, this company is more than 2,000 million euros worth, but this is not, this is the direction of the government. We do think it's much more, and they are not quantifying the amount correctly. Στην ιδιοκτησία της αυτής της εταιρείας της Καρνάλ, που ήδη υπάρχει και προτίθεται η κυβέρνηση να την ιδιωτικοποιήσει, βρίσκονται ακίνητα πολύ μεγάλης αξίας, αλλά και ιστορικής αξίας στην Μαδρίτη, αλλά και στοιχεία ιδιοκτησιακά σε χώρες της Λατινικής Αμερικής, σε πολλές χώρες της Λατινικής Αμερικής. Η κυβέρνηση εκτιμά την συνολική αξία της εταιρείας γύρω στα 2.000 εκατομμύρια ευρώ, αλλά το κίνημα που αντιστέκεται στην ιδιωτικοποίηση της εταιρείας θεωρεί ότι η τιμή της, η αξία της ξεπερνά κατά πολύ αυτό το ποσό. 2 δισεκατομμύρια ευρώ.
The main reasons given by the government to privatize our water supply is that the investment necessary is huge. They're talking figures of 4,000 million euros to make in the future construction of two new water deposits, and they are talking about a new sewage system which would cost 2,700 million. All these investments can be afforded with the benefits that the public water company in Madrid already generated. The whole metro system, not the whole, but the amplification of the metro system was paid with the water benefits, and many other non-water related constructions and developments, road developments, etc., was obtained from the benefits of this fund. Οι ανάγκες υποδομών της εταιρείας είναι τεράστιες και ανέρχονται στα 4 δισεκατομμύρια ευρώ, ανάγκες δηλαδή για δημιουργία νέων εξαρτημών συστήματος διακίνησης, του εξοπλισμού του συστήματος διακίνησης του νερού. Αλλά αυτό το ποσό μπορεί να καλυφθεί από την μέχρι τώρα λειτουργία της εταιρείας και με τη μορφή που λειτουργεί με δημόσιο τρόπο η εταιρεία. Επίσης, η υπάρχουσα εταιρεία έχει χρηματοδοτήσει και έργα στην πόλη που δεν σχετίζονται με το νερό, όπως το μετρό ή άλλα έργα, και κάτι που είναι πιθανό ότι θα σταματήσει με την ιδιωτικοποίησή της. The civil society thinks the reality is that the reasons are behind this is to get a piece of the benefits from this public administration and not to revert the benefits on the sustainability of our water supplies. And some leaders from the party in government getting a benefit, in particular Ignacio González, which is our now president of our region, which was before the former president of the water administration, and has direct connections with many of the companies that are trying to obtain a piece of the new corporation. Ο σημερινός πρόεδρος της περιφέρειας της Μαδρίτης ήταν παλιότερα ηγετικός τέλεχος της εταιρείας, αυτής της εταιρείας σύλληψης, και έχει πολλές σχέσεις με άλλες εταιρείες που ενδιαφέρονται να εξαγοράσουν την εταιρεία αυτή. Yes, to end, I will share a little bit what has happened in the last month. Since it became a corporation, prices have risen a medium of 21 to 27 percentage every year. Now we have a real mortgage problem in Spain. Many families have been evicted. One of the first things they are not paying is the water. And before there was some tolerance with these families that could not afford, now we are. Company is not providing water services, leaving some families without the right to a water source, which is an essential human right. Από τότε που ξεκίνησε να ιδιωτικοποιείται, μετοχοποιείται, δηλαδή να πουλούνται κομμάτια της εταιρείας, η τιμή του νερού αυξάνεται κάθε χρόνο σε ένα ποσοστό 27% και ήδη, επειδή όλοι ξέρετε το πρόβλημα στην Ισπανία της οικονομικής κρίσης που χτύπησε περισσότερο το ζήτημα της στέγης και τα δάνεια που έχουν πάρει οι Ισπανοί για να τα στεγαστικά δάνεια που έχουν πάρει οι Ισπανοί, το πρώτο πράγμα που κόβουν
χτυπημένοι, οι οικογένειες χτυπημένες από την κρίση, είναι το να πληρώνουν τους λογαριασμούς του νερού. Και ενώ υπό δημόσια διοίκηση η εταιρεία ήταν ελαστική και μπορούσε να καλύπτει τις ανάγκες ανθρώπων που είχαν οικονομικά προβλήματα, τώρα όσο ιδιωτικοποιείται η εταιρεία, τόσο αυστηροποιείται η κατάσταση και αφήνει νοικοκυριά που δεν μπορούν να πληρώσουν χωρίς νερό. Just to, like to share some experiences that were an inspiration for us. Paris in 1987 privatized water administration, and Veolia in Suez got the contract to administrate the water. The consequence of this was complete opacity and no transparency in the administration. It was aleatory rises in the prices and deteriorate and undermine the quality of the water supplies. In 2010, this water became public again thanks to the reaction of social movements. Θα το πληρώσω με ένα παράδειγμα που είναι έμπνευση και για μας την Ισπανία. Έρχεται από την πόλη του Παρισιού που το 1987 ιδιωτικοποίησε το νερό και το έδωσε στην εταιρεία Veolia, που ουσιαστικά είναι η Suez, η ίδια εταιρεία που θέλει να εξαγοράσει και την εταιρεία νερού της Μαδρίτης. Η εμπειρία ήταν πολύ κακή, η διαφάνεια στη διαχείριση χειροτέρεψε, οι αυξήσεις του νερού ήταν θεαματικές και η ποιότητα του νερού υποβαθμίστηκε καθώς η εταιρεία δεν έδινε ιδιαίτερη σημασία στον καθαρισμό και στα δίκτυα που εξασφάλιζαν μια καλή ποιότητα νερού. Έτσι, το 2010 όλη η λαϊκή αντίδραση που ξεσηκώθηκε κατάφερε να αντιστρέψει την κατάσταση και να ξανακάνει πάλι την εταιρεία αυτή δημόσια. Και αυτό είναι κάτι που μας δίνει δύναμη για να πιέσουμε ώστε να μην γίνει δημόσια και η δική μας εταιρεία στη Μαδρίτη. We encourage citizens to resist the privatization of the administration of water in Thessaloniki, either directly or through organizations in whom they are part of. Water is a common good, and as such, we cannot accept its administration doesn't prioritize the environmental sustainability and the social redistribution and the cooperation between cities. In Spain, we have already stopped many privatization initiatives in Zaragoza, Huesca, and in Europe, Paris, Italy, Berlin have managed to revert this situation. In all cases, it was thanks to the joint action of social movements, trade unions, political parties and citizens. Στην πρωτοβουλία που συμμετέχω ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού της Μαδρίτης, ενθαρρύνουμε και τους πολίτες άλλων χωρών και άλλων πόλεων να αντισταθούν σε παρόμοιες ιδιωτικοποιήσεις. Ήδη έχουμε επιτυχίες σε άλλες πόλεις της Ισπανίας όπου αποτρέψαμε την ιδιωτικοποίηση όπως στη Σαραγώσα και σε άλλες πόλεις, αλλά και στη Γαλλία, είπαμε το παράδειγμα του Παρισιού, στη Γερμανία το παράδειγμα του Βερολίνου υπάρχει και άλλα παραδείγματα από την Ιταλία και από άλλες χώρες. Γι' αυτό και εγώ βρίσκομαι εδώ σήμερα για να συντονίσουμε τις δυνάμεις μας ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ευρώπη, γιατί πιστεύουμε ότι το νερό είναι ένα ανθρώπινο δικαίωμα και πρέπει να προστατευτεί. Και πρέπει η διαχείρισή του να μείνει σε δημόσια διαχείριση.